Αγαθονήσι, 150 Έλληνες κάτοικοι σήμερα, 320 λαθρομετανάστες. Αν συνεχιστεί αυτή η μαζική εισβολή λαθρομεταναστών, μετά από λίγο καιρό οι κάτοικοι θα είναι πολύ λιγότεροι από τους λαθρομετανάστες στο Αγαθονήσι. Σαφώς δεν μπορεί να ζούμε έτσι με αυτό το άγχος, να το πω, μαζί με αυτούς τους ανθρώπους, γιατί δεν υποβάλλονται και σε ιατρικές εξετάσεις. Αθήνα, κάτοικοι 4 εκατομμύρια, λαθρομετανάστες 450.000. Το πρώην εφετείο Αθηνών έχει καταληφθεί από λαθρομετανάστες. Τώρα τελευταία έχει παρουσιαστεί κάποια ομάδα η οποία όταν βλέπει αυτοκίνητα και ειδικά ξένα στην περιοχή τα σπάζει. Και τα σπάζει με σκοπό να ψάξει να βρει κάτι μέσα. Έλληνες μετά τις 9.30-10 η ώρα αποφεύγουν να κυκλοφορήσουν στο κέντρο. Και αν κυκλοφορούν, κυκλοφορούν 2, 3, 4, περισσότεροι ας πούμε του ενός. Εύρος. Κάθε νύχτα περνάνε τον Εύρο, σύνορα Τουρκίας-Ελλάδας, 100 λαθρομετανάστες περίπου. Αδιαφορούν για νάρκες, ελληνικές περιπολίες και συλλήψεις από την ελληνική πλευρά. Το 2008 στον Εύρο ήρθαν από την Τουρκία 22.000 λαθρομετανάστες. Οι λαθρομετανάστες προωθούνται στη χώρα μας από τα ανατολικά σύνορα, από την Τουρκία, με τη βοήθεια Τούρκων, υπηκών ή και ακόμα και άλλων ορδαπών που διαμένουν μόνιμα στην Τουρκία. Πάτρα. Το λιμάνι και τα κεντρικά σημεία της Πάτρας έχουν καταληφθεί από λαθρομετανάστες. Υπολογίζεται ότι αυτή τη στιγμή στην Πάτρα και στην περιφέρειά της βρίσκονται 35.000 λαθρομετανάστες. Καθημερινά εφορμούν σε ελληνικά φορτηγά που πάνε στην Ιταλία και κρύβονται μέσα στα φορτηγά για να περάσουν στην υπόλοιπη Ευρώπη. Έχουν δεχτεί κάτω παρελθόν επιθέσεις και μικρά παιδιά. Έχουν κυνηγηθεί και κάποιες γυναίκες που περπατούσαν στον δρόμο. Εντάξει, υπάρχει γενικότερα μια τάση τρομοκρατίας στην περιοχή. Γι' αυτό και δεν κυκλοφορούν μόλις πέσει ο ήλιος στην περιοχή αυτή. Διεθνές πρωτόκολλο επανεισδοχής έχει υπογραφεί και από την Τουρκία. Από τον Απρίλιο του 2002 μέχρι και τέλος του 2008 υποβλήθηκαν από την Ελλάδα στην Τουρκία αιτήματα επανεισδοχής στην Τουρκία που μας τους έστειλε για 60.875 λαθρομετανάστες που ήρθαν στην Ελλάδα από την Τουρκία. Τελικά η Άγκυρα δέχτηκε να επιστρέψουν στην Τουρκία μόνο 2.206 από τους 60.875 λαθρομετανάστες που έστειλε στην Ελλάδα. Χάσαμε το Αγαθονήσι, stop. Την ημέρα βλέπουν τα τουρκικά πολεμικά αεροπλάνα να περνάνε πάνω από το κεφάλι τους και να ξυρίζουν τις στέγες των σπιτιών τους. Τη νύχτα πρέπει να ζήσουν με τους λαθρομετανάστες που φτάνουν καθημερινά στο νησί και είναι περισσότεροι πια από αυτούς. Οι κάτοικοι του ακριτικού αυτού νησιού βλέπουν να χάνουν τη γη τους μέσα από τα χέρια τους και εκπέμπουν πια το τελευταίο μήνυμα για βοήθεια. Δώστο. Μπαγλάρε! Του βλέπεις τι κάνει. Τι οκ ρε! No tamam! No! Μπαγλάρ!